Στέλιο μου, θα ξεκινήσουμε με σένα. Λοιπόν, είσαι πολύ ωραία. Ευχαριστώ. Είσαι ωραία. Είναι ένα look το οποίο... Εντάξει, σίγουρα δεν είναι κάτι που δεν έχουμε ξαναδεί, αλλά έχεις κάνει... είναι όλα vintage, όχι, Εκτός από το καλσόν και τα παπούτσια. Όλα τα άλλα είναι. Τα παπούτσια θα ήμουν σίγουρος ότι ήταν... Όχι, είναι... Vintage. Ωραία. Ωραία παπούτσια αυτά, ωραίο το καλσόν, ωραία η τσάντα, ωραία έχεις εμπλέξει πολύ αρμονικά όλα τα στοιχεία σε αυτό το look. Ωραία τα κάνες. Τι έχει συμβεί μέσα σε... έτσι και είναι όλα ζυγισμένα και ωραία. Την πρώτη εβδομάδα η αλήθεια είναι ότι δεν ήμουν πολύ αυτός μου, ούτε σαν προσωπικότητα, ούτε ενδυματολογικά. Ήμουν αγχωμένη. Αυτό. Τώρα γενικά προσπάθησα και τη δεύτερη εβδομάδα να τα πάω καλύτερα. Και αυτή είναι ακόμα περισσότερο. Αυτό είναι ένα look που έχω έτοιμο από πιο παλιά κιόλας, δηλαδή δεν το έκανα τώρα. Ναι. Και είναι από τα αγαπημένα μου και το έφερα. Ευχαριστώ. Όντως του άρεσε πολύ. Σοφία μου. Hello. Γεια σου, Ιλία. Γεια. Οκ. Σήμερα οι κλάτσες σου είναι πανέμορφες και καλή ιδέα που τα βάλες με αυτά τα παπούτσα. Η φούστα, το μάκρος είναι maybe το μόνο πράγμα που μου αρέσει για αυτή τη φούστα. Okay. I think ό,τι και να βάλεις, εσύ το φοράς. And I like that. Ευχαριστώ. Και δεν σε φοράει, είδες. Ναι. Πολύ ωραία. Σίγουρα. Yeah. Να σου δώσω αυτό. Δύο. Ευχαριστώ. Thank you. Δημήτρη μου. Ελιάνα μου. Γεια σας. Αυτό το outfit, αυτή η εμφάνιση που έκανε σήμερα, είναι μια εμφάνιση πασπαρτού που θα μπορούσε με κάποιες μικρές λεπτομέρειες να σε συνοδεύει σε, σε πολλές εκδηλώσεις, σε πολλές βόλτες, σε πολλές οτιδήποτε. Δηλαδή, ναι. Τι εννοώ. Τα έχεις φτιάξει πολύ ωραία εκτός από το πουκάμισο, γιατί όταν βάζεις ένα στενό κορσέ, δεν θέλει πουκάμισο με τόσο φαρδιά μανίκια. Ναι. Ή τα καταπιέζει, τα στενεί πάρα πολύ εδώ και σου κάνει τα χεράκια έτσι. Ναι. Ήθελε πιο στενό εδώ. Mm. Είναι και το μόνο ατόπιμα. Μ' αρέσουν πάρα πολύ τα παπούτσια. Θα μπορούσε να βάλεις και μια. Με μεγάλη φιάπα, ένα Mary Jane ή ένα loafer, ναι. Θα μου άρεσε επίσης, αφού φοράς τον μπερδάκι. Αλλά γενικά τα πήγες πάρα πολύ καλά και εμένα και μου αρέσει και αυτή η τσάντα που κανονικά δεν θα πήγαινε σε αυτή την εμφάνιση, αλλά μάλλον με το μπουφάν αυτό έρχεται σε μια ισορροπία και όλο μαζί δεν είναι αρμονικά. Συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πολύ. Μπράβο, Ελεάνα. Αυτό το ταξίδι στην Καλαμάτα σε ωφέλησε πάρα πολύ. 10,8 είναι τελική βαθμολογία. Μπορείς χαρούμενη να επιστρέψεις στη θέση σου.